Θα ήθελα να διαβάσουμε για το μάθημά μας απόψε από την Καινή Διαθήκη, από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Αν θέλετε κι εσείς να παρακολουθήσετε, από το ΚΕ κεφάλαιο που είναι το 25ο, κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο στην Καινή Διαθήκη, ΚΕ 25, διαβάζω από το εδάφιο 13. Αγρυπνείτε λοιπόν, διότι δεν εξέβρετε την ημέρα, ούτε την ώρα, κατά την οποία ο Υιός του ανθρώπου έρχεται. Διότι θέλει ελθεί ως άνθρωπος, ώστις από δημών, εκάλεσε τους δούλους αυτού και παρέδωκε εις αυτούς τα υπάρχοντα αυτού. Και εις άλλον μεν έδωκε 5 τάλαντα, εις άλλον δε 2, εις άλλον 1. Σε καθένα κατά τη διαφορετική δική του ικανότητα. Και έφυγε, απεδίμησε, άφησε το δήμο του και πήγε μακριά. Πήγε λοιπόν ο λαβών τα 5 τάλαντα και εργαζόμενος δι' αυτόν έκανε άλλα 5 τάλαντα. Με τον ίδιο τρόπο ως αυτός και αυτός που πήρε τα 2 κέρδισε και αυτός άλλα 2. Ο δε λαβών το 1 πήγε και έσκαψε εις την γη και έκρυψε το αργύριο του Κυρίου αυτού. Μετά δε καιρό πολύ έρχεται ο Κύριος των δούλων εκείνων και θεωρεί λογαριασμό με ταυτόν. Και ελθόν ο λαβών τα 5 τάλαντα προσέφερε άλλα 5 τάλαντα λέγον, Κύριε, 5 τάλαντα μου έδωκες, ιδού άλλα 5 τάλαντα κέρδισα πάνω σε αυτά, επ' αυτής. Και είπε προς αυτόν ο Κύριος αυτού, έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ, εις τα ολίγα εστάθης πιστός, επί πολλών θέλω σε καταστήσει, εισέλθε στη χαρά του Κυρίου σου. Προσελθόν δε και ο λαβών τα 2 τάλαντα, είπε, Κύριε, 2 τάλαντα μου παρέδωκες, ιδού άλλα 2 τάλαντα εκέρδισα επ' αυτής. Είπε προς αυτόν ο Κύριος αυτού, έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ, εις τα ολίγα εστάθης πιστός, επί πολλών θέλω σε καταστήσει, εισέλθε εις τη χαρά του Κυρίου σου. Προσελθόν δε και ο λαβών το 1 τάλαντον είπε, Κύριε, σε γνώριζα ότι είσαι σκληρός άνθρωπος, σε ρίζον όπου δεν έσπηρες και συνάγων όθεν δεν διεσκόρπισες. Και φοβηθείς πήγα και έκρυψα το τάλαντό σου στη γη. Πάρ' το πίσω. Έχεις το δικό σου. Δεν σε αδίκησα. Πονηρέ δούλε, αποκριθείς, ο Κύριος είπε προς αυτόν, πονηρέ δούλε και οκνηρέ. Ήξερες ότι θερίζω εκείνο το οποίο δεν έσπηρα και συνάγω από εκεί που δεν σκόρπισα. Έπρεπε λοιπόν να βάλεις το αργύριό μου εις τους τραπεζίτες και ελθόν εγώ ήθελον λάβει το εμόν μετατόπου. Ο Θεός το Λόγο του τον Άγιο, απλός, κατανοητός, αληθινός, να τον σχολιάσει στις καρδιές μας για τη δικιά του τη δόξα. Αμήν. Υπάρχει μια παγίδα ανάμεσα στις πολλές. Εφόσον υπάρχει αμαρτία και διάβολος, θα υπάρχουν και οι παγίδες του εχθρού. Στην προσπάθειά μας να μεταδώσουμε το μήνυμα του Ευαγγελίου απλό και κατανοητό, δεκτικό για τους ανθρώπους, να κάνουμε λάθος μεταφορά του Ευαγγελίου, να θελήσουμε να κάνουμε επεμβάσεις και παρεμβάσεις ανθρώπινες. Να το απλοποιήσουμε, αν και είναι απλό, να του αφαιρέσουμε κάποια πράγματα σοβαρά και ζωτικά και τότε να μην είναι το κήρυγμα και το μήνυμα που μας άφησε ο Κύριος μας. Γι' αυτό πιστεύω ότι ο εργάτης του Θεού, ο διδάσκαλος, πρέπει πάρα πολύ να διαβάσει. Πολλή ώρα και πιο σωστά να μελετάει, να αφήνει το Πνεύμα του Θεού, το Άγιο, να του λέει και να του ξαναλέει, για να ξέρει ακριβώς τι θέλει ο Κύριος. Και μόνο το Πνεύμα το Άγιο μπορεί να του μεταφέρει το σκεπτικό και τη βουλή του Θεού. Και να ανοίξει και άλλα βιβλία, να ανοίξει άλλα βιβλία, πολλά όσα θέλει, αλλά να ακούσει τη φωνή του Θεού και να κρατήσει μέσα του αυτό που θέλει ο Κύριος. Ιδιαίτερα έχω λίγο πρόβλημα, ίσως γιατί εγώ δεν το έχω δει σωστά, με αυτό που λέμε ευαγγελισμός των ψυχών και ευαγγελιστικό μήνυμα. Σίγουρα δεν μπορείς να του πεις πολλά πράγματα όταν τον συναντάς έξω στην πόρτα, στην αγορά και του στέλνεις
2 μηνύματα, ένα φυλάδιο μικρό και εγώ βγάζω φυλάδια για ευαγγελισμό και είναι 3-4 βασικά πραγματάκια. Αυτόν που έπεσε στους ληστές και τον πήρε ο Σαμαρίτης, του φτιάξε ό,τι μπορούσε από εκείνα τα τραύματά του με το λαδάκι, με το κρασί, λίγο να του τα απολυμάνει και τον πήγε στο πανδοχείο. Να μου τον περιποιηθείς, να σταθεί στα πόδια του, να πάρει πάνω του. Δικός μου είναι για να τον έρθω να τον παραλάβω. Και αυτό είναι το δεύτερο του σημείο, το πολύ σοβαρό. Αδελφοί, είναι απλός ο Χριστός, αλλά είναι και πολύ σοβαρός. Αδελφοί, είναι πολύ απλή η αγάπη του Θεού. Έχει έναν ύμνο στο υμνολόγιο, ίσως να το ξέρετε, ο πατέρας μου. Θέλεις να γίνεις παιδί του Θεού, είναι τόσο απλό, τόσο απλό. Ίσως το ξέρετε κι εσείς. Και όντως είναι απλό. Και μερικοί ίσως διαφωνούν λιγάκι, μα είναι απλό. Πάρα πολύ απλό. Η σούγια του Δαβίδ λέει σώμεν. Ελθόνησε αυτόν, μια απόφαση για στιγμή πάνω στο βουνό, Ζακχαίο, κατέβα κάτω. Πόση ώρα του πήρε. Αλλά είναι Θεός. Αλλά είναι ζωή ολόκληρη. Αλλά είναι ένα σύμπαν ολόκληρο που ξεκινάει από εκείνη τη στιγμή. Και δεν μπορείς εσύ και εγώ να αφαιρούμε, να απλοποιούμε, για να ίσως να το κάνουμε και αρεστό, για να κρατήσουμε μερικούς και κάποιες ψυχές. Ας το μην το πεις αυτό είναι βαρύ. Ας το μην το πεις αυτό, δεν είναι έτσι, άστο, δεν είναι ηλικία. Κάποιος έλεγε, εγώ τους μιλάω μόνο τα πρώτα, τα βασικά, θα τα βρουν μόνοι τους οι άλλοι. Και αν δεν τα βρουν, ποτέ, και αν πιστέψουν σε λάθος Χριστό και λάθος Κύριο, και αν δεν τους αποκαλυφθεί ποτέ, δεν θα φταίς που δεν τους έκανες κοινωνούς και μετόχους όλης της αλήθειας. Όταν όμως διαβάσουμε την Αγία μας Γραφή, έχουμε το ακριβές μέτρο και το σωστό. Και απλός και κατανοητός και κοντινός και δίπλα μας και δικός μας και ανθρώπινος είναι ο Ιησούς Χριστός. Αλλά είναι η αλήθεια. Η αλήθεια και η ζωή. Η αλήθεια του Θεού στη ζωή μας. Πάρα πολύ ευχαριστώ τον Θεό όταν διαβάζοντας μέσα με ανατάσσει ο Κύριος. Δηλαδή με διορθώνει, με πάει πίσω και μου λέει αυτό που είπες και ίσως έχεις γράψει και έχουν ακούσει και σε κασέτες οι άνθρωποι δεν είναι έτσι. Δεν έχω πρόβλημα να το ομολογήσω. Κύριε, σε ευχαριστώ. Τώρα από εδώ και πέρα θα το λέμε έτσι και θα το ζούμε έτσι. Ο Ιησούς Χριστός είναι ζωή αληθινή. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι γεννήθηκαν, μεγάλωσαν, σπούδασαν, βαριά επιστήμη, να μελετήσουν ένα ένζυμο. Και δεν το τέλειωσαν. Ήρθε η ώρα, πήραν σύνταξη, τα ματάκια τους, η καρδιά τους, ένα έμφραγμα. Ένα. Από αυτό τα εκατομμύρια τα πολύπλοκα. Νέων άνθρωπων. Νέα ζωή, καινούργια ζωή, θεϊκή ζωή, με το πρόσωπο του Θεού, κοινωνή Θείας φύσεως. Αλλά εγώ δεν θέλω πολλά, μην μου λες, δύο πραγματάκια. Να σου πω δύο πραγματάκια, να ξεκινήσεις, αλλά θα μπεις σε μια περιοχή απέραντοσύνης της αγάπης και της χάριτος του Θεού και θα βαθαίνεις και θα χαίρεσαι να μαθαίνεις τα βάθη του Κυρίου και θα χαίρεται ο Κύριος να σου αποκαλύπτει τα βάθη του και δεν θα κουράζεσαι και με δίψα, πες μου κι άλλα Κύριε. Και πριν 5 χρόνια διάβασα τη γραφή μου αυτό το εδάφιο, το υπογράμμισα γιατί κατάλαβα αυτό. Σήμερα το ίδιο εδάφιο το υπογραμμισμένο μου λες άλλα. Πιο βαθιά, πιο δικά σου, πιο θεϊκά. Σε ευχαριστώ που με κρίνεις κατάλληλο. Ξέρετε, το είπαμε και στην αρχή, δεν είναι τυχαίο που έρχεται και επανάρχεται. Οι σημερινοί χριστιανοί δεν διαβάζουν τη γραφή τους. Δεν μελετάνε τη γραφή τους. Κάνουνε λίγο ζημιά και αυτά που σας έδειξα εδώ. Βγάζει ο Φραγκόπουλος ημερολόγιο, τραβάς ένα φιλαράκι, τι ωραία και ιστοριούλα και σκεψούλες. Το βάζω και το διαβάζω στο μετρό, το διαβάζω. Με αυτό θα ζήσεις, με αυτό. Τα πιτσιρίκια, άμα τους πεις τι φαΐ θέλει να σου φτιάξω, μια ζωή θα τρώνε. Λιφιτσούρια, σοκολάτες και τηγανιτές πατάτες. Θα μεγαλώσει αυτό το παιδί έτσι, όλα πρέπει να τα φάει. Όλα. Άμα το ρωτήσεις το ίδιο έτσι θέλει να μεγαλώσει, να γίνει 2 μέτρα, να πάει φαντάρο. Με γλυφιτσούρια. Αλλά δεν είναι έτσι το σωστό. Λυπάμαι τους ανθρώπους που δεν διαβάζουν την Αγία τους Γραφή. Τους κλαίω από τώρα. Έχει κάτι πυρωμένα βέλη ο διάβολος. Να τους ξεκάνει.
Αν δεν μείνουν, αν δεν επιμείνουν, αν δεν δοκιμάσουν την πίστη τους δια Πνεύματος Αγίου στα γραμμένα από το Πνεύμα του Άγιο, ξανά και ξανά. Λέω διάφορα, ξεφεύγω από το θέμα, αλλά και αυτά καλά είναι, χρειαζόμενα. Η γιαγιά μου ήταν η Ασπασία Μεταλλίνου, από το σόι του Κώστα του Μεταλλίνου, αν ξέρετε, αν σας λέει κάτι. Τη γνώρισα, ευλογημένη γυναίκα, στην Κέρκυρα, Κερκυραία. Εγώ είμαι μισός Κερκυραίος. Ίσως να σας εξηγούνται μερικά πράγματα τώρα, από όσα γνωρίζετε. Μισός Κερκυραίος, μισός Μεμιός. Το Κερκυραίος κρατάμε είναι πιο καλό. Η γιαγιά μου, όταν άδειαζε το σπίτι και φεύγαν τα παιδιά στις δουλειές εκεί που έμενε, σήκωνε το ακουστικό του τηλεφώνο και άνοιγε τη γραφή της να διαβάσει και άνοιγε τετράδιο με σημειώσεις και είχε ονόματα για προσευχή. 1 ώρα κάθε μέρα. Ούτε το κουδούνι δεν άνοιγε αν τις τύπουσες εκείνη την ώρα. Μιλάω στον Κύριό μου, διαβάζω από το λόγο του τον Άγιο, αναθεωρώ, ξανασκέφτομαι. Τι λες Κύριε, πώς δεν το είχα προσέξει. Και ανοίγει και φωτίζεται και μου μιλάει ο Κύριος. Και ησυχία. 5 λεπτούλια, ανάμεσα σε 2 κινητά, χτύπησε το κινητό, το σήκωσα. Καλά, συγγνώμη. Την ώρα που ακούς τον Κύριο να σου μιλάει, απαντάς και στο κινητό. Δηλαδή, πολύ επιφανειακά. Πολύ ψεύτικα θα έλεγα. Και βέβαια, από εκεί και πέρα εξηγούνται και διάφορα άλλα. Μίλησέ μου, Κύριε. Θα πρέπει να ησυχάσεις και να γίνει απέραντη ησυχία και να ηρεμήσεις και να μην ακούς τίποτα για να διακρίνεις τη φωνή, τη θεϊκή, να σου μιλήσει ο Κύριος. Αν θέλεις να βαθύνεις, αν θέλεις να προχωρήσεις, άμα αρχίσεις. Ο Χριστός αγαπάει και σώζει. Έλα στον Χριστό, θα σου πληρώσει τις αμαρτίες. Το αίμα του έτρεξε για τις δικές μας αμαρτίες. Πες και εσύ μαζί μου μια προσευχή. Αυτό είναι όλο. Και αυτό το βιβλίο τι λέει. Και γιατί είναι έτσι χοντρό. Και γιατί είναι γεμάτο. Και γιατί αν το διαβάσεις 10 φορές θα καταλάβεις 10 διαφορετικά πράγματα. 1, 2, 3, 4. Ο ζωντανός λόγος του Κύριου. Πότε θα το τελειώσουμε αυτό το βιβλίο της. Το μαθαίνετε. Ξέρεις τη γνώμη μου. Ποτέ. Ποτέ. Διότι θέλει ελθεί ως άνθρωπος ώστες αποδημών. Ο Ιησούς Χριστός που πιστεύουμε, που αγαπάει, που σώζει, που λυτρώνει, που έδωσε το αίμα Του για τις αμαρτίες μας, μην το ξεχάσεις, θέλει ελθεί. Μέσα στην αγάπη Του, μέσα στην αλήθεια Του είναι και το θέλει ελθεί. Είναι άλλο πράγμα, δεν έρχεται ποτέ. Είναι άλλο πράγμα, μας ξέχασε. Είναι άλλο πράγμα, ποιος ξέρει, ποιος είδε. Και άλλο πράγμα η ψυχολογία, έφυγε, αλλά τον περιμένω να γυρίσει. Άλλη ψυχολογία είναι. Μέσα στον Ιησού Χριστό που πιστέψαμε, που αγαπάμε, πρέπει να έχουμε στην καρδιά μας, θέλει ελθεί. Έτσι ξεκινάει το κομμάτι. Θα έρθει, θα ξανάρθει. Και μάλιστα, θυμόσαστε στις πράξεις των Αποστόλων, βλεπόντων αυτόν, η ανάληψη του Κυρίου, νεφέλη υπέλαβε αυτόν, τον ανέβασε στον ουρανό και κοίταζαν τα καημενάκια. Τους έπαιρνε τον ποιμένα του, τον Κύριό του, τον αναστημένο, τον δοξασμένο, τον ζωντανό. Και βγήκε ο άγγελος να τα παρηγορήσει τα ματάκια τους. Μη στεναχωριέστε. Όπως τον είδατε, θα ξανάρθει πάλι με τον ίδιο τρόπο. Μεταξύ τους παρηγορηθήκανε. Σου λέει αύριο μεθαύριο. Τι ξέρατε. Πέρασαν αιώνες. Ετοιμάζεται η νύμφη του Κυρίου. Ο Κύριος μας να επανέλθει δοξασμένος. Μέσα στη χάρη Του, μέσα στην αγάπη Του, μέσα στο αίμα του Ιησού Χριστού, μην κάνεις το λάθος να ξεχάσεις, το θέλει ελθεί. Που σημαίνει μια ολόκληρη διαδικασία. Έχει βαθύ περιεχόμενο το θέλει ελθεί. Καμιά φορά τα εσχατολογικά και τα άλλα, θα ξέρετε κι εσείς, λιγάκι στεναχωρούν τους ανθρώπους και τα αποφεύγουμε από τον άπονο. Εγώ όταν ξεκίνησα την πνευματική μου ζωή, δεν διάβαζα την Αποκάλυψη. Πέρασαν πάρα πολλά χρόνια. Γιατί φοβόμουν. Με τέτοιο περιεχόμενο, με τέτοια σκέψη, με τέτοια εβδομάδα που πέρναγα, μόνο για Αποκάλυψη δεν ήμουνα. Εκείνα όλα τα αληθινά και τα θηρία και τα άλλα, τα πέρα για πέρα αλήθεια. Λοιπόν, άστο, διάβασε μου κατά Λουκάν Ευαγγέλιο. Λες και εκεί ήταν πιο απαλά. Αλλά έτσι νόμιζα. Διάβαζε μου τους ψαλμούς που παρηγορούν και θα δούμε για την Αποκάλυψη. Όταν στάθηκα γερά στα πόδια μου πνευματικά, με πίστη και προσωπική σχέση, μπήκε το θέλει ελθεί στη ζωή μου την πνευματική. Ναι, ο Κύριος, η αγάπη Του, που έφυγε ο αναστημένος, ο ζωντανός,
Είναι θέμα ημερών, είναι θέμα καθημερινό, προετοιμασία, θέλει ελθεί. Και μάλιστα στην οικογένειά μας που έχουμε μια ωραία συνήθεια να κάνουμε προσευχή όλοι μαζί πριν το σπίτι μας σκορπίσουμε δουλίτσες, σχολεία κλπ. Κάνουμε ένα γύρο προσευχής, λέμε και ένα εδάφιο και φεύγουμε. Το θέμα του ερχομού του Κυρίου είναι πάντοτε κάθε μέρα παρόν. Και ετοίμαζε μας για τον ουρανό, Κύριε. Και ετοίμαζε μας για τη δόξα σου. Κάποια μέρα από αυτές. Είτε ένας-ένας, είτε όλοι μαζί. Ξέρετε, η αγάπη, το έργο και η σωτηρία του Κυρίου δεν ξεκινάνε όπως συνήθως πιστεύουμε ή τα διηγούμαστε εμείς ανάμεσα στους ανθρώπους και μεταξύ μας. Δηλαδή, για πες μου από την αρχή να αρχίσω να γράφω, γεννήθηκα στη Στάδιο του μηνός, σε ένα μέρος, στην Ελλάδα, στη Γερμανία, πολύ ωραία. Εκεί πέρα μεγάλωσα μέσα στην αμαρτία ή στην εκκλησία και ο Χριστός με βρήκε. Δεν είναι έτσι. Και εγώ έτσι νόμιζα. Και εγώ έτσι έλεγα για τον εαυτό μου και για τους άλλους. Θέλει ελθεί ως άνθρωπος από δημόν. Πάλι μοναδικό αυτό το κείμενο. Μια μισή γραμμούλα εδάφιο. Θα έρθει και μετά μας πάει πίσω. Και μας πάει πίσω τότε που έφυγε. Θα έρθει, αλλά μια στιγμή πριν σας πω τι θα γίνει όταν θα έρθει. Πάμε πίσω. Κάποια μέρα λέει, τα υπάρχοντά μου στους δούλους μου. Συγκλονιστικό. Το πιστεύεις, το νιώσες, το νιώθω. Τα υπάρχοντά του, την περιουσία του, την αγάπη του, τη δόξα του, στους δούλους του. Εσένα, εμένα, τον άλλον. Και όταν λέει δούλους του, δεν εννοεί αυτό που μαζεύουν, μα ανεβαίνουν τα 3 σκαλοπατάκια στον άμβονα. Όχι, όλους τα παιδιά του, οι λυτρωμένοι του. Χωρίζουμε, λέει, τα παιδιά του, οι πιστοί του, οι δούλοι του. Δεν υπάρχει παιδί του που δεν είναι και δούλος του. Είναι μία η έννοια. Και από ό,τι είδατε, σε όλους έδωσε τάλινα. 1, 2, 5, και σε έναν δεν έδωσε τίποτα, ας πούμε, δεν μπορούσε ο άνθρωπος. Σε όλους έδωσε σύμφωνα με την ικανότητα του καθενός. Νομίζω ότι αν δώσουμε χρόνο στο Πνεύμα το Άγιο, θα μας αποκαλύψει, θα χτυπήσει, όπως λέμε, φλέβα χρυσού και θα μας αποκαλύψει θαυμαστά πράγματα. Τα υπάρχοντά του στους δούλους του, σε σένα και σε μένα. Μας τα μοίρασε ο Κύριος. Παρέδωκε εις αυτούς. Σαν να είμαι εγώ πρέπει να φύγω. Εγώ δεν μπορώ να μείνω άλλο πάνω στη γη. Αυτή ήταν η αποστολή μου. Αλλά εσείς όμως θα δουλέψετε από εδώ και πέρα τα υπάρχοντα αυτού. Και βέβαια τα μοίρασε σύμφωνα με την ικανότητα του καθενός. Αυτό είναι μέσα στη σοφία και στα σχέδια του Κυρίου. Άλλος έχει αυτό το χάρισμα, άλλος έχει το άλλο, άλλος έχει το τρίτο. Νομίζω ότι ο Κύριος προσπαθεί να βάλει τα δικά του, τις δικές του τις αλήθειες σε εικόνες που έχουμε εμείς οι άνθρωποι. Και γι' αυτό μας λέει, δεν πήραν όλοι το ίδιο. Εγώ προσωπικά δεν ξέρω τι είναι καλύτερο. Αν είναι το 1, τα 2 ή τα 5. Ξέρετε γιατί? Γιατί το ίδιο ζήτησε και από τα 5, το ίδιο ζήτησε και από τα 2, το ίδιο ζήτησε και από το 1, το ίδιο άμυψε τα 5, άλλα 5, τα 2, άλλα 2. 100% απόδοση. Αλλά τι ωραίο και τι θαυμαστό που είναι να είχα κι εγώ 5 τάλαντα. Πάρε το 1 και ξεκίνησέ το σωστά. Και θα σε ευλογήσει και θα σου δώσει ο Κύριος και όλα τα υπόλοιπα που Εκείνος έχει ετοιμάσει και χαρίσει. Ξέρετε, όταν μας αποκαλύπτει τις αλήθειες του ο Κύριος μας, κυριολεκτικά γεμίζει χαρά και ενθουσιασμό η καρδιά μας. Παρέδωκε τα υπάρχοντα αυτά στους δούλους του. Αυτό το έχουμε σκεφτεί καθόλου. Φέρνω στο μυαλό μου μερικές φορές τον σημερινό πιστό. Μια χαρά είναι ο άνθρωπος. Έρχεται στην εκκλησία, ακούει κηρυγματάκια, συμμετέχει, παίρνει και καμιά διακονία, βάζει και το χεράκι του λιγάκι στην τσέπη να βοηθήσει εδώ το έργο, το ενίκιο, τους λογαριασμούς. Και αυτό δώρο του Θεού είναι, τα χρειαζόμαστε και αυτά. Κάνει καμιά προσευχή, τον στέλνουμε σε καμιά δουλίτσα. Άκου το άλλο. Παρέδωκε ο Άρχοντας, ο Υπέρτατος, ο Κύριος τους μάζεψε και τους είπε, εσάς έχω, δεν έχω άλλος. Να σας δώσω την περιουσία μου, να τη χειριστείτε. Εγώ πρέπει να φύγω, να πάω στον Πατέρα. Και έδωσε από τότε με το Πνεύμα του το Άγιο σε μια χούφτα ανθρώπους. Και μετά έσπηρε και έφτιαξε κι άλλους δούλους και οι υπηρέτες τη
της δόξας της δικιάς Του. Πόσο Τον ευχαριστούμε και Τον δοξάζουμε για αυτό το δώρο το μεγάλο. Αλλά θα ήθελα να σας πω, Ιησούς Χριστός, όπως είπαμε το πρωί, σημαίνει αγάπη και χάρη. Να σας θυμίσω τι είπαμε το πρωί. Είναι γραμμένο μέσα στην καρδιά μου. Σας ορκίζω, θυγατέρες Ιερουσαλήμ. Αν βρείτε τον αγαπητό μου, εγώ δεν τον βρίσκω. Έφυγε. Τι θα του πείτε? Ότι είμαι χτυπημένη, ματωμένη, τετρωμένη υπό αγάπης. Ο Κύριος μας έφυγε και άφησε εμάς την περιουσία της αγάπης Του. Να τη χειριστούμε εδώ σε αυτόν τον κόσμο. Ο ίδιος, ο Κύριος, ο οποίος έφυγε από αυτόν τον κόσμο, η αλήθεια, η πλήρης είναι ότι θα ξανάρθει. Και ζητάει από μας. Ξέρετε, γι' αυτό σας είπα προηγουμένως, την αγάπη Του είναι μια τάση, μια λειτουργία ανθρώπινη, εντελώς φυσιολογική, να κρατάμε τα καλά, τα βολικά και τα εύκολα. Όλοι οι άνθρωποι έτσι είναι. Βέβαια. Μια δουλειά να μην δουλεύω και να εισπράττω. Τα πιτσιρίκια ένα όνειρο έχουν, να μην διαβάζουν να περνάω τις τάξεις, το ξέρετε αυτό. Κάτι νεαρούλιδες έτσι, χωρίς γάμο, τις ευχαριστήσεις του γάμου. Κάτι τέτοια πράγματα. Ένα για αριστερό αυτοκίνητο. Αυτός για να τον πάρει 2 δουλειές δουλεύει και 15 χρόνια σπούδαζε. Να το είχα αύριο το πρωί παρκαρισμένο απ' έξω. Τα εύκολα, τα ανώδυνα, τα ανέξοδα. Το μεγάλο όνειρο των ανθρώπων. Και εμείς ίσως λιγάκι το τροφοδοτούμε με το να κηρύττουμε ένα Ευαγγέλιο εύκολο και βολικό. Και εύκολο είναι και βολικό είναι, αλλά είναι και πέρα για πέρα αληθινό. Αυτός ο Κύριος που έδωσε τα υπάρχοντα, είπε να δουλέψετε για μένα και να φέρετε καρπό και αποτελέσματα για τη δικιά μου τη δόξα, γιατί θα ξανάρθω. Μα λέει, εμείς δεν το λέμε πολύ στην εκκλησία μας αυτό, γιατί τρομάζουν οι άνθρωποι. Τώρα, ξέρεις τι είναι, να τους το πούμε, να στεναχωρηθούν, να μην ξανάρθουνε. Και εγώ θα ήθελα να ξανάρθουνε. Αλλά θα ήθελα να ξέρουν όλη την αλήθεια. Πέρα για πέρα την αλήθεια. Αυτός ο Κύριος που έδωσε την περιουσία Του με αγάπη, με φροντίδα και μας ονόμασε δούλους Του. Ξέρετε άλλο πράγμα να πει, συγχωρημένος και μην ακούω τσιμουδιά και πολύ σου και καλό σου ζυγόρεσα ένα τριαξονικό αμαρτίες. Είναι εκεί πέρα, μην ακούω τσιμουδιά. Σας δίνω την περιουσία μου, δούλη μου. Δηλαδή πιο κοντά δεν έχει. Οικονόμη της χάριτος του Κυρίου. Σας δίνω, σκεφτείτε ας πούμε ένα ωραίο σπίτι, μια βίλα μεγάλη, θα παίξω ένα κήπο τεράστιο φυτεμένο με πορτοκάλια, λεμόνια εκεί πέρα, τα φυτά, τα ποτιστικά όλα. Αυτό το σπίτι βλέπετε πώς σας το δίνω, αυτό το μέγαρο, αυτό το παλάτι. Να μου το φροντίζετε. Έχει κάτι πύργους εδώ στο εξωτερικό. Θυμάμαι, είχα πάει στην Αυστρία με τη δουλειά μου μια φορά, 1400 δωμάτια. Παλάτι, αυλές, και πέρα, υπηρετικό, προσωπικό, χαμό. Σας δίνω την περιουσία μου για να φέρετε καρπό και αποτελέσματα. Μόνο που δεν σας έδωσα δωμάτια και κάστρα, σας έδωσα την αγάπη μου. Σας έδωσα το παιδί μου, το αίμα Του, το πονεμένο, τη θυσία, τη μεγάλη, να δουλέψετε ανάμεσα στους ανθρώπους. Πόσο ευχαριστούμε τον Θεό μας που μας χαράζει και μας δείχνει το πρότυπο. Επήγε δε ο λαβών τα 5 τάλαντα, άρχισε το γλέντι, χάρηκε πάρα πολύ που πήρε τα 5 τάλαντα, έψαξε μια ωραία εκκλησία, να είναι μια καλή εκκλησία, να έχει κι άλλους με 5 τάλαντα, καλό ιεροκήρυκα, ωραία δομή, και κάθισε και άκουγε κηρύγματα. Δεν είναι κακό να ακούς κηρύγματα. Και πρέπει, και ο Κύριος ταΐζει ανθρώπους για να μας ταΐζουν. Δίνει ο Κύριος, γεμίζει για να μας ταΐζουν και να μας διδάσκουν. Πήγε και δούλεψε. Πήγε και δούλεψε. Εργάστηκε και έκανε άλλα 5 τάλαντα. Θέλεις για πρώτη φορά ίσως να σκεφτούμε να μην βάλουμε τελεία δίπλα στη λέξη σωτηρία. Ο Χριστός μας έπαιρνε, μας καθάρισε, μας χάρισε τη σωτηρία. Μην βάλεις τελεία. Και από εκεί και πέρα, ο ίδιος ο Κύριος της αγάπης ζητάει. Ζητάει αποτελέσματα για την δικιά Του. Δούλεψε ο άνθρωπος. Θα φέρει κι άλλα αποτελέσματα. Δεν μπορούσε να κρατήσει
τη σωτηρία του, το μήνυμα, την αγάπη του Θεού. Δεν κοιμόταν, δεν έκλεινε μάτι το βράδυ. Μου τα έδωσε, με τίμησε ο πατέρας, ο βασιλιάς. Μου έδωσε. Δεν μπορώ να κλείσω μάτι. Λένε για το μεγάλο τον άνθρωπο του Θεού, το Μούντι, ο οποίος υπηρέτησε τον Κύριο στο αμαρτωλό, στο ελεηνό Σικάγο εκείνης της εποχής, το εγκληματικό. Ένα βράδυ ήταν και ο κόσμος μεγάλος, όπως το δείχνουν τα σκίτσα εκείνης της εποχής. Πήγε να ξαπλώσει κουρασμένος, απλός λαϊκός τύπος, πολύ λαϊκός, απολογητική της αλήθειας του Κυρίου. Και ξαφνικά, όπως έβαζε τις πιτζάμες του, θυμήθηκε ότι δεν είχε μιλήσει εκείνη την ημέρα σε μια ψυχή για τον Χριστό. Και κατεβάζει πάλι τις πιτζάμες και βάζει το παντελόνι και ρίχνει το σακάκι. Και βγήκε στο παγωμένο Σικάγο, στα χιόνια, να βρει ένα μεθυσμένο στην άκρη του δρόμου, να πάρει το κεφαλάκι του, να του μιλήσει. Ο Χριστός αγαπάει και σώζει. Κοίτα που σε κατάντησε η αμαρτία. Πέρασε μια μέρα με την περιουσία του Θεού και δεν μίλησες και δεν έκανες το χρέος σου. Και δεν είναι μόνο οι ψυχές. Μπαίνω κι εγώ στο πειρασμό να σου το ευκολύνω. Αλλά νομίζω ότι είμαι σωστός. Δεν μίλησες σε κάποιον για τον Χριστό. Μίλησες για κάποιον στον Πατέρα. Δεν βρήκες κανένα. Είναι και δουλεύουν, λέτε εδώ πέρα, πάρα πολύ ωραία, δουλεύουν προϊστάμενοι αφεντικά. Οι Γερμανοί δεν αστιεύονται το ωράριο εκεί πέρα και είναι και δύσκολες ημέρες. Δεν μίλησε. Κι άμα σε δει και να μιλάς, μπορεί να έχεις πρόβλημα. Πολύ ωραία. Δεν μίλησες στον Πατέρα για κάποιον. Φτιάξε ένα χαρτάκι. Ο μπαμπάς μου έλεγε, φτιάξε τη δικιά σου εκκλησία. 5-10. Έχω μια εκκλησία με 9 μέλη, τη δικιά μου. Είναι οι άνθρωποι που είναι γραμμένοι σε ένα χαρτάκι και τους φέρνω στην παρουσία του Κύριου. Πατέρα αυτό. Και ό,τι ξέρω για αυτό. Την αδυναμία του, το προβληματάκι του, τη γυναίκα του, τον άντρα της. Κύριε, τίποτα δεν έκανες όλη μέρα. Και εγώ να στο ελαφρύνω ακόμα παραπάνω. Δεν έκανες αυτή τη μέρα. Δεν είναι και έγκλημα. Αύριο, μεθαύριο, μια εβδομάδα, ένας μήνας, πήγε και εργάστηκε. Σήμερα, τα απόψε στο μάθημά μας, δεν θα σας ρωτήσω να μην σκεφτούμε για το θέμα της σωτηρίας μας, αλλά θα σας ρωτήσω να σκεφτούμε για το θέμα εργάστηκε. Εργάστηκε. Το έχουμε αυτό. Το έχουμε καταλάβει. Ότι δεν είναι έτσι απλά και απλοϊκά τα πράγματα. Έλα, μπες στην εκκλησία, άκου. Κάποια στιγμή τους δικαιολογώ απόλυτα, λένε βαρέθηκα πια. 15 χρόνια. Φτάσει, μου φαίνεται στα όρια μου να πω καινούργια πράγματα στην εκκλησία που διακονώ. Σχεδόν τα έχω πει όλα. Και από 2 και 3 φορές. Κάποια στιγμή ξέρουν και τι θα πω την επόμενη φράση. Και εγώ έχω τα όρια μου. Αυτά είναι. Δεν έχω πολλά πρωτότυπα. Μας δίνει όμως ο Κύριος μια ανανέωση μέσα στην εκκλησία, το ξεσμένο το όνομά του. Αυτό σου έδωσε ο βασιλιάς, Εργάστηκε. Εργάστηκε θα πει, σχεδίασε, ξενύχτησε, έβαλε στόχους, έπιασε τους στόχους, ξόδεψε, πήγε. Θυμηθείτε τη δικιά σας τη δουλειά. Τρίτη προϋθέση στη δουλειά σας. Τι θα τη δουλεύετε, πώς ξεκινάει η μέρα μας. Έχουμε και στόχους, έχουμε και συναδέλφους, έχουμε αποτελέσματα, μετρήσιμα αποτελέσματα. Ο άλλος τα τζιγίζει, ο άλλος τα μετράει, τόσα κομμάτια. Γιατί αυτό το κομμάτι της σωτηρίας το αποσιωπήσαμε. Δεν το ξέρουμε ότι και αυτό είναι μες στη σωτηρία που μας χάρισε ο Χριστός. Και μας δίνει υγεία, το μέτρο της υγείας. Και μας δίνει τόσα πολλά ο Κύριος για να υπηρετήσουμε. Πήγε και ο άλλος και εργάστηκε. Τώρα εγώ θα σας πω ένα μυστικό δικής μου ερμηνείας. Δικής μου ερμηνείας. Αλλά νομίζω ότι είναι σωστό. Άμα θέλετε το δέχεστε. Μπορείς να μας πεις, σε παρακαλώ πολύ, τι έκανε αυτός που είχε τα 5 και έφερε άλλα 5, να ξέρουμε, να το ακολουθήσουμε κι εμείς. Δεν ξέρω. Ξέρω όμως κάτι άλλο. Νούμερο 1. Ένιωσε ευγνωμοσύνη στο βασιλιά που του έδωσε τα υπάρχοντά του. Αυτό το ξέρω. Νούμερο 2. Γέμισε χαρά και ενθουσιασμό που ένιωσε δούλος του. 2. Και το τρίτο. Εργάστηκε. Θέλεις να σου υπογράψω ότι οπωσδήποτε θα φέρεις αποτελέσματα. Οπωσδήποτε. Και μάλιστα, όχι τυχαία αποτελέσματα, 100%. Όπως ταιριάζει στο παιδί του βασιλιά.
όπως και ο άλλος με τα 2. Σε ευχαριστώ που με έκρινες άξιο να δουλέψω στις ψυχές τις δικές σου. Θα δουλέψω, Κύριε. Δεν θα αφήσω μια ευκαιρία. Θα τρέξω, θα δαπανηθώ. Και ο Κύριος αμείβει με αποτελέσματα, γιατί είναι θέμα καρδιάς. Το θέμα του συνεδρίου μας. Η καρδούλα του είπε, για αυτό το βασιλιά, για αυτή την περιουσία, θα δουλέψω, Κύριε. Δεν θα αφήσω στιγμή να περάσει. Μπορεί να περάσει μια στιγμή. Αλλά ο Κύριος μετράει τη διάθεση της καρδούλας μου. Θέλει να με υπηρετήσει. Θέλει να ξοδευτεί για μένα. Θέλει να φέρει αποτελέσματα. Δεν το περνάει έτσι από όλα. Τώρα τι να κάνουμε, εμείς σε ξένη χώρα είμαστε και είναι και δύσκολα και εγώ δεν έχω το χάρισμα να ανέβω στον άμμονα. Να χαίρεσαι που δεν έχεις το χάρισμα να ανέβεις στον άμμονα. Και τι δεν θα έδινα να κατέβω από τον άμμονα. Την καλύτερη δουλειά που έκανα στη ζωή μου πνευματική, και τη θυμάμαι, ήμουν δάσκαλος του Κυριακού Σχολείου σε παιδάκια προσχολικής ηλικίας. Καταπληκτική δουλειά! Την ώρα του κηρύγματος. Αυτά που είναι και λίγο παιδικό σταθμό, τα παρκάρουν εκεί γονείς για να ακούσουν κάνα κήρυγμα. Τι γλυκό πράγμα που είναι αυτό. Να τους μιλάς, να τα μαθαίνεις, να ψάχνεις, να μαθαίνεις εδαφιάκια, να φυτεύεις την καρδούλα τους, τι που σχηματίζεται στο μυαλουδάκι τους, το Χριστό, την αγάπη. Δεν μπορώ να την ξεχάσω. Μια χρονιά την έκανα. Πολύ περισσότεροι από τους άμμονες. Αλλά ο Κύριος έχει και τους άμμονες για τη δουλειά τη δικιά του και τα κυριακά σχολεία. Δεν μπορώ να ανέβω στον άμμονα, δεν μπορώ να μιλάω μισή ώρα χωρίς να μπερδεύεται η γλώσσα μου και πού θα βρω να κάνω κηρύγματα. Όταν κάνω συχνές αναφορές τώρα τελευταία για στον πατέρα μου, όταν του είπε ο θείος ο Κώστας ο Μεταλλινός, Χριστάκη, να αναλάβεις μια εκκλησία, την εκκλησία της Νέας Ιωνίας, 50 τόσα χρόνια υπηρέτηση. Να ξεκινήσουμε. Να φτιάχνουμε ένα κήρυγμα τη βδομάδα. Και κάποια στιγμή λέει, θα τελειώσουν και τα κηρύγματα. Ό,τι έχω να πω στους ανθρώπους. 50 χρόνια. Και δεν τέλειωσε. 50 χρόνια. Πηγή ύδατος αναβλύσσοντος, είπε στη Σαμαρίτισσα. Θα βγαίνει από μέσα, θα βγαίνει. Θα τεινάξει τα τρυπάνια για τους σωλήνες, αρτεσιανό να χτυπήσει, θα βρει νερό. Και δεν θα τεινάξει όλα στον αέρα. Και δεν θα μαζεύεται με τίποτα. Θα σου δίνω εγώ να δίνεις. Να τα ξαναπώ. Ο βασιλιάς, ο δούλος και εργάστηκε. Θα φέρει καρπό. Θα φέρει καρπό. Πολύ καρπό. Άξιο καρπό. Γιατί ο καρπός έρχεται από την καρδιά μας και όχι από τις επιδεξιότητές μας και τις γνώσεις. Δεν έχει ανάγκη. Ο Πέτρος, ο αγράμματος και συγγνώμη, ο άξεστος. Λαϊκός του λαϊκού και αυθόρμητος και επιπούλεος άνθρωπος. Πολλές φορές μπροστά στον Κύριο. Αυτή είναι η πέτρα που θα στηρίξω την Εκκλησία. Άσου Κύριε. Έχεις και μαθητές γραμματιζούμενους και μορφωμένους και θα έρθει και ο Απόστολος Παύλος που θα είναι Απόστολος των Εθνών. Τον Πέτρο τάσου τώρα Κύριε. Δεν έχει σχέση τα συναισθήματα, η γνώση, το μουδό, το παρουσιαστικό. Την καρδιά αυτή. Καρδιές ξέρει ο Κύριος. Με καρδιές δουλεύει ο Κύριος. Και πήγε και αυτός που είχε ένα. Ο ένα είναι καλή περίπτωση. Ο ένα σημαίνει ότι κανένας δεν πήρε τίποτα. Κανένα. Όλοι πήραν. Έκανε κάποιους συλλογισμούς και το έκρυψε μέσα στη γη. Τον δικαιολογώ. Έτσι πήγε. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Προσέξτε τι λέει εδώ ο Κύριος μας. Μετά δε καιρών πολύ έρχεται ο Κύριος των δούλων εκείνων και θεωρεί λογαριασμό με αυτό. Και εμένα δεν μου αρέσει το κήρυγμα να είναι δυσάρεστο. Και εμένα δεν μου αρέσει. Και μάλιστα μας έχουν καλέσει οι αδελφοί από την Ελλάδα στη Γερμανία. Κύριε, να μην το πω αυτό. Άμα θες μην το πεις. Αλλά δεν μπορώ να μην το πω. Μέσα στη σωτηρία, μέσα στο αίμα, μέσα στην αγάπη, μέσα στην αλήθεια είναι και θεωρεί λογαριασμό. Έλα εδώ να δούμε τι έγιναν αυτά που σου δώσα. Δεν θεωρεί λογαριασμό ο πατέρας στα παιδιά του. Δεν θεωρεί λογαριασμό ο προϊστάμενός μας. Σου δώσα και σου δίνω και 15 του μισθός και 30 του μηνός θα μπει ο μισθός σου, θα μπει το επίδομά σου, θα μπει το άλλο. Έλα να δούμε τη δουλίτσα σου. Έλα να δούμε τα αποτελέσματα. Κάθε μέρα! Ναι, ο Χριστός που είναι αγάπη και είναι έλεος και είναι χάρη και όλα μας τα συγχωρεί και τα ξεχνάει. Όχι. Δεν είναι αυτός ο Χριστός της Καινής Διαθήκης. Είναι κι άλλα από αυτά.
Αυτά που λες είναι αλήθεια. Και τα συγχωρεί και τα ξεχνάει και όλο αγάπη είναι. Και αγκαλίτσα ανοιχτή είναι και τρυφερούλης είναι. Αλλά και θεωρεί λογαριασμό. Έτσι είναι. Αυτός είναι ο Κύριος. Αυτή είναι η αλήθεια. Και δεν το κάνει από κακία. Το κάνει γιατί είναι δίκαιος. Το κάνει γιατί είναι Άγιος. Το κάνει γιατί αυτός είναι ο Κύριος μας. Έρχεται λοιπόν ο πρώτος και του λέει, Κύριε, κάνω μια στάση και εδώ. Τον είπες Κύριο, τον λες Κύριο, τον λέμε Κύριο. Πόσα λάθη θα βρούμε και πόσες αδυναμίες στη ζωή μας. Ξέρεις τι θα πει Κύριος? Η ιδιοκτήτης του ανήκω και κάνω το θέλημά του και είμαι εδώ γι' αυτό. Και Κύριος με την καρδιά μου, με λαχτάρα, με αγάπη, έτσι το κάνω πρόθυμα να είναι και να γίνει ο Κύριος μου. Κύριε, ξέρετε πόσο ταιριάζει αυτή η λέξη εδώ? Γιατί έτσι ήταν, έτσι τον είχε. Κύριε, σε ευχαριστώ που μου έδωσες τα υπάρχοντά σου, που με τίμησες να δουλέψω τα υπάρχοντά σου, που μου έδωσες στην ανάξια παλάμη μου υγεία, μια λουδάκι που να παίρνει μερικές στροφές, υγεία στα ποδαράκια μου, τα μέσα, το χρόνο το δικό σου, το μήνυμα του Ευαγγελίου, να μάθω 5 πράγματα να επικοινωνώ. Πόσο σε ευχαριστώ Κύριε για τα 5 τάλαντα. Έφερα άλλα 5. Ερώτηση. Μπορούσε να φέρει 4. Λογικά ναι. 3 μπορούσε να φέρει. Λογικά ναι. Θα τα δεχόταν ο Κύριος τα 3. Μου φαίνεται ναι. Αλλά η γνώμη μου είναι μόνο 5. Γιατί? Γιατί αυτά τα 5 είναι ευλογημένος καρπός μιας καρδιάς με αγάπη που υπηρέτησε τον Κύριο. Που τον πήρε σοβαρά τον Κύριο. Γι' αυτό και ο άλλος με τα 2 έφερε άλλα 2. Και αν ήταν κάποιος με 3, ίσως να έφερε άλλα 3. Δηλαδή, πλήρης απόδοση. Δούλεψα με πιστότητα, με αγάπη, να τα Κύριε. Και κατεβάζει κοφίνια για τη δόξα του Κυρίου. Παν κλίμα είναι μη φέρον καρπών εκόπτη. Και παν το φέρον καρπών καθαρίζει για να φέρει περισσότερο. Ένα συνέδριο μόνο για αυτό το κομμάτι. Μόνο. Τίποτα. Μια στιγμή, Κύριε. Μια στιγμή γιατί εγώ βγαίνω έξω από τα ρούχα μου. Είμαι εκνευρισμένος πια. Δεν φέρνει καρπό. Εντάξει. Το άλλο δεν το χαϊδεύουμε. Πρόσεξε να μάθεις την οτροπία του Κυρίου. Πρόσεξε να μάθεις το σκεπτικό του Κυρίου. Και παντοφέρον καρπών το κοιτάει. Εγώ δεν σου λέω ότι δεν χαμογελάει. Χαμογελάει και χαίρε. Α, το καλούλι μου που έφερε καρπό. Και το κόβει να φέρει κι άλλο. Αυτός είναι ο Κύριος που δέχτηκες. Αυτός είναι ο Κύριος που πιστεύουμε. Και τον ευγνωμονούμε που είναι τέτοιος. Και δεν τον αλλάζουμε με τίποτα. Καθαρίζει να φέρει κι άλλο. Και εμφανίζεσαι στον ουρανό. Έχετε δει τα λύκα να κάνει πίσω. Όλε. Ανοίγει και κατεβάζουν τα φρούτα, τα καφάσια, τη συλλογή, τα αμπέλια, τα εσπεριδοειδή, τους άλλους τους καρπούς και γεμίζει η αγορά. Αυτά όλα είναι για τον Κύριο. Πήγα, δούλεψα, αφού με τίμησε να με κάνει δούλο του στα υπάρχοντά του, στην αγάπη του, στο μήνυμά του. Και τότε ακούστηκε από τον ουρανό το υπέρτατο. Δεν ξέρουμε για τον ουρανό τίποτε άλλο. Κάπου λέει, νομίζω, έχει εξουσία επάνω 5 πόλεων, 10 πόλεων, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι ξέρουμε την ερμηνεία, τι πόλεις είναι αυτές, αλλά αυτό το ξέρουμε καλά. Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ, εις τα ολίγα εστάθης πιστός. Στα λίγα σου έδωσα, λίγα τι σου έδωσα. Τα μοίρασα, σου έδωσα και εσένα κάτι. Και με τίμησε να δουλέψεις. Και το πήρε σοβαρά αυτό το έργο. Αυτό θα πει, εις τα ολίγα μου στάθηκες. Ο Κύριος μου έδωσε. Αυτή τη μέρα, αυτό το μήνα, αυτά τα χρήματα, αυτό το μυαλό, αυτή την υγεία, αυτό το μέτρο. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά. Ήταν ανάπηροι από τη μέση και κάτω. Κοριτσάκι. Δεν θα περπατούσε ποτέ στη ζωή της πια. Της πρόχνω με τον καρατσάκι. Ήθελε να δουλέψει για τον Κύριο. Τώρα, κορίτσι μου, πώς να δουλέψεις εσύ για τον Κύριο, δηλαδή τι να κάνεις. Μαμά, πήγαινε με, σε παρακαλώ, στο μπαλκόνι. Φέρε με στα κάγκελα δίπλα, να φτάνω. Και έπαιρνε με τα χεράκια της και έγραφε εδάφια, τα έκανε ρολάκι
Και τα ρίχνει, περνούσε κάποιον, το ρίχνει μπροστά του. Έκανε ο άλλος έτσι, το κοίταζε. Ο Χριστός αγαπάει τον αμαρτωλό. Εντάξει, χαμογέλωσε. Το έπαιρνε, το πετέλει, το κράτησε. Μετά από λίγο έγραφε ένα άλλο. Το τύλιγε, περνούσε κάποιος, του ρίχνε μπροστά του. Ποιος το δίδαξε αυτό? Η καρδιά μου το επινόησε. Δεν μπορώ, με παράλυτη, δεν θα περπατήσω πια, ούτε να τρέξω, ούτε. Μπορώ να σας πω δεκάδες τέτοια παραδείγματα αποστολωτικά. Μια άλλη κυρία, δεν μπορούσε να βγει από το σπίτι της, ήταν άρρωστη, αλλά ήξερε, είχε μάθει πιάνο και αρμόνι στο σπίτι της. Παρακάλεσε λοιπόν ένα διάκονο, έφτασε στο σημείο να μπορεί να βγει, να πάει στην εκκλησία. Του λέει, σε παρακαλώ, όπως είναι το αρμόνιο, μου φτιάχνεις για το ακουστικό του τηλεφώνου ένα στάντ, να μπορεί να το βάζω εκεί πέρα και να στέκεται έτσι. Πριν λοιπόν τηλέφωνα, γεια σας, να σας παίξω έναν ύμνο. Έπαιξε. Τι του Θεού γλυκιά αγάπη. Έπαιζε 2-3 στροφές, έψαλε και όλα μερικές φορές για να στολίσει την ημέρα κάποιου ανθρώπου με έναν ύμνο. Αυτό μπορώ να κάνω. Και είχε ένα γύρο αριθμούς τηλεφώνου και έπαιρνα να σας παίξω έναν ύμνο. Α, γλυκιά μου, τι ωραία, να σε ακούσω. Και άκουγες ένα ύμνο από το τηλέφωνο. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω αν είναι έργο, ξέρω κάτι άλλο. Γύρισε και είπε, Βασιλιά, με τίμησες που με έκανες δούλος. Και κρατάω κάτι στα χέρια μου που καίει. Θα δουλέψω οπωσδήποτε, με μισή υγεία, με τόση υγεία. Θα δουλέψω, και θα φέρω κάποιο. Να ξεφορτώσω καφάσια για τη δόξα σου. Μη προσευχηθείς μετά από αυτό το μάθημα, ξανά σε συμβουλεύω. Κύριε, αξίωσέ μας εκείνη την ημέρα να ακούσουμε από τα χείλη σου έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ. Μην το ξαναπείς. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι γραφικό. Δεν μας λέει να το ζητάμε. Προσευχή σου αλλιώς. Αξίωσέ με να δουλέψω. Να ξοδευτώ. Το αξίζεις, Βασιλιά. Το αξίζεις, Κύριε. Και δεν το έκανα ακόμα. Και είναι χρεωστικός ο λογαριασμός. Αυτό ζήτα το. Ξύπνησέ με, Κύριε. Αξίωσέ με, Κύριε. Το έβγε δούλε αγαθέ έρχεται φυσική, φυσιολογική συνέπεια του ότι κάναμε το μέρος μας με πιστότητα και αγάπη. Λέει, Κύριε, ήξερα ότι είσαι σκληρός και σκληρός άνθρωπος. 1. Θερίζον εκεί που δεν έσπηρες. 2. Και 3. Μαζεύεις από εκεί που δεν διεσκόρπισες. Μάλιστα, πάρα πολύ. Όταν του απαντάει ο Κύριος μας, το σκληρός άνθρωπος το βγάζει απ' έξω. Λάθος. Αυτό ήταν offside που είπες. Τα άλλα 2 όμως τα κρατάει. Σαν να του λέει, είναι αλήθεια. Δηλαδή, εγώ ζητάω και απαιτώ. Δηλαδή, αν ερχόταν ο άλλος με τα 5 και μου έλεγε, πάρε τα 5 πίσω, εγώ στα φύλαξα για να μην χαθούνε τόσα χρόνια. Εγώ δεν ήρθα για να πάρω τα 5 μου πίσω. Το καρπό, το αποτέλεσμα, το έργο πάνω σε αυτά. Και όπως το λέει εδώ, το κέρδος. Δεν με νοιάζουν τα 5 που σου έδωσα. Έχω πολλά τέτοια, 5 και 2 και 1. Τα άλλα δεν έχω, που ήταν δικιά σου δουλειά. Και δικιά σου δουλειά δεν έκανες. Και συνάγω, μαζεύω εκεί που δεν έσπηρα, και θερίζω εκεί που δεν έσπηρα, και συνάγω εκεί που δεν διασκόπησα. Δεν ξέρω αν σας χαλάω την εικόνα του Ιησού Χριστού, του καλούλι, του ποιμένα που πηγαίνει μπροστά. Που είναι τέτοιος ο Κύριος, αλλά είναι και Κύριος που θερίζει εκεί που δεν έσπηρε και σου ζητάει να το κάνεις εσύ και εγώ. Και θα υπάρξει ένας μακρύς κατάλογος. Σου έδωσα πρώτα απ' όλα, θα πει, ειρήνη στον τόπο σου. Έχεις πάει σε καταφύγιο που είναι για τον πόλεμο, για βομβαρδισμούς. Έχεις ακούσει σιρήνες πολέμου. Καμιά φορά στην Ελλάδα λέει, καμιά 15 μέρες πριν, τη τάδε του μηνός θα δοκιμάσουν τις σιρήνες. Έχει κάποιες σιρήνες. Πω, εκείνο το σπαραχτικό πράγμα. Και εμείς δεν ζήσαμε πόλεμο, αλλά οι γονείς μας ζήσαμε. Αρρωσταίνω. Μου έλεγε η μητέρα μου στην Κέρκυρα, ποδίτσες κοριτσάκια, πετούσαν χαμηλά τα αεροπλάνα στην Κέρκυρα. Αεροπλάνα. Τα Ιταλικά, ο πρώτος βομβαρδισμός, τα αρπάξαν τα παιδάκια τους, τα χώσαν μέσα στα τσιμεντένια καταφύγια, ξέσπασε ο πόλεμος. Και είχες ειρήνη στον τόπο σου. Και δημοκρατία. Και δεν μπορούσε να σου πει κανένας τίποτα. Πάρε μια καινή διαθήκη. Άμα κι αν σε πάνε στο τμήμα, χαρά σου και τιμή σου. Και πήγαινε το άλλο και πήγαινε το άλλο. Και δεν το έκανες. Και τώρα μου δίνεις το δικό μου πίσω. Δεν το θέλω. Δεν ήρθα
ήρθα γι' αυτό, ήρθα για το άλλο, ήρθα για το κέρδος. Να πέσετε επάνω του και να του το πάρετε. Ήξερες. Και εδώ υπάρχει μια σκληρή καταδικαστική απόφαση. Δεν ήθελες να δουλέψεις, δεν δουλέψεις. Το λέει τεμπέλη, ο κνηρό. Δεν ήθελες να δουλέψεις για μένα, πονηριές έκανες και ιστορίες, και αυτό το δέχομαι. Άκου τώρα που ήσουν εκτός από πονηρός και ο κνηρός τεμπέλης, ήσουν και ανόητος. Δεν θες να δουλέψεις, δώσ' το στους τραπεζίτες. Δώσ' το στους τραπεζίτες, να φέρουν αποτελέσματα, να έρθω και να πάρω τόπο. Κύριε, δεν μπόρεσα να δουλέψω, δεν το σκέφτηκα καλά, αλλά από τον πόθο μου να αποδώσω σε σένα, κάπου το έβαλα, πάρε 2%, 1,5%, κάτι έκανα. Ούτε αυτό δεν έκανα. Θυμόσαστε που είπαμε στην αρχή, η καρδιά, η καρδιά, η καρδιά. Έβαλε την καρδία αυτού, έκαμε την καρδία αυτού, την έκαμε, τι, να εξητεί το θέλημα του Θεού, να ζει το θέλημα του Θεού, να το εκτελεί και να το διδάσκει. Έβαλε στην καρδιά σου, θα το βάλω στο χώμα και όταν θα έρθει πάρ' το και άσε με ήσυχο. Φύγε από μπροστά. Τελείωσε. Δεν έχουν μερίδιο αυτοί οι δούλοι μαζί μου. Αυτόν τον δούλο τον ονομάζει αχρίο. Αχρίος στα ελληνικά σημαίνει άξιος. Χρία, ανάγκη. Ξέρετε, αδελφοί, θα ήθελα να τελειώσουμε με αυτό που είπαμε στην αρχή. Πρέπει να το προσέξουμε καλά. Και εμένα μου αρέσει το Ευαγγέλιο της εύκολης σωτηρίας, πάρα πολύ. Αλλά μην ξεχάσετε, σε αυτό το Ευαγγέλιο της σωτηρίας υπάρχει το αίμα του αμνού, συγκλονιστικό. Δεν ξέρω αν το προσέξατε το πρωί. Δεν έβαλε τα χέρια του ο Κύριος να πει «Σας συγχωρώ και από αύριο καινούρια αρχή». 31 Δωδεκάτου, μεσάνυχτα, όλος ο κόσμος γιόρταζε τον καινούριο χρόνο, ο Θεός συγχώρησε όλη τη γη. Από αύριο προσέξτε κακομοίριδες. Το παιδί του σφαχτά κύλησε το αίμα. Ο χιλίαρχος είπε «Αλήθεια, γιος Θεού ήταν αυτό». Άνοιγαν τα μνήματα, σκίστηκε το καταπέτασμα. Δεν ξανά έγινε τέτοιο πράγμα. Για να το κρύψεις το τάλαντο, να πατήσεις το χωματάκι και να το δώσεις πίσω. Δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι. Κύριε, πάρα πολύ σε ευχαριστώ για το πρώτο μέρος. Δούλος σου με έκρινες άξιο. Συγκλονίζομαι. Θα περάσω ένα διάστημα να το σκέφτομαι, να κλαίω με ευγνωμοσύνη που με έκρινες άξιο δούλου σου. Και τώρα να αρχίσουμε το δεύτερο. Πήγε και δούλεψε και κέρδισε. Πήγε και δούλεψε και κέρδισε. Εμπορικά θα σκέφτεσαι την κάθε σου μέρα. Κύριε, τι να κάνω. Και εδώ μέσα στην εκκλησία θα έρθουν ψυχές. Κάποιος πρέπει να τις ζεστάνει. Κάποιος να τις καλέσει στο σπίτι. Κάποιος να τη χαμογελάσει. Κάποιος να την πλησιάσει. Και έξω και παραέξω. Και δεν το έκανα. Κατά τα άλλα λέω ότι έχω σωτηρία. Θα μου πείτε, αδελφέ, έχει μια έλλειψη το μήνυμά σου. Μπορεί να έχει. Και μία και περισσότερες. Ξέρεις πόσο δύσκολη είναι η ζωή. Ξέρεις ότι ο ένας έχει στο σπίτι του μια αρρώστια. Ναι. Ο άλλος έχει στο σπίτι του μια αναπηρία. Ο άλλος έχει στο σπίτι ένα μικρό παιδί, ένα μεγάλο παιδί. Ένα δράμα. Εγώ δεν ξέρω αυτός που είχε τα 5 αν τα είχε όλα τέλεια. Αυτόματος πιλότος να πηγαίνει το αεροπλάνο μόνο του. Εγώ ξέρω κάτι άλλο. Κύριε, μου έβαλε στα χέρια μου την περιουσία σου. Εσύ ο άναρχος Θεός ο Άγιος. Να δουλέψω για σένα. Μέσα από δυσκολίες. Μέσα από χτυπήματα. Ο Παύλος ο Απόστολος που γύρισε το γνωστό τότε κόσμο περίπου 2,5 φορές και έφτιαξε του κόσμου τις εκκλησίες, είχε σκόλοπα τη σαρκή. Μοιοπία ήταν, έξαιμα ήταν, ζωστή ρέπη, ζωστή ήταν. Τι άλλο ήταν, εταιρικό σύστημα, να τον διαλύει. Πήγε και το ζήτησε στον Κύριο, πάρ' το Κύριε, για σένα θα δουλεύω. Έτσι θα δουλεύεις. Και είναι πιο καλά. Πιο σωστά. Του έδωσε την απάντηση, τον παρηγόρησε και πήγε. Και στο βούρδουλα και μαστιγώματα και στη φυλακή και στην εξορία και με πετριές αδελφών ακόμα. Δεν πειράζει. Έτσι δουλεύουν σε αυτόν τον Κύριο και φέρνουν αποτελέσματα για τη δόξα τη δικιά του. Ο
Θεός να μιλήσει στις καρδιές μας και να ξεκινήσουμε σωστά. Θέλει ελθεί. Πάμε πίσω να σας πω όλη την ιστορία. Κάποια μέρα έφυγε, γι' αυτό θα ξανά. Και όταν έφυγε μοίρασε. Και τα έχετε τώρα αυτά. Αξίωσε μας, Κύριε. Να σε τιμήσουμε με πίστη. Σε ευχαριστούμε. Ο Θεός να μιλήσει στις καρδιές. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, κάτι που δεν το διευκρίνησα σωστά, κάτι που σκεφτήκατε, ορίστε. Αν η σωτηρία, αυτός που δεν έφερε καρπό, το ένα που το έπωσε, η σωτηρία, τι έγινε? Μάλιστα, λοιπόν. Τα λέει όλα. Το βιβλίο του κατασκευαστή, ξέρετε, κατασκευαστή είναι παίρνεις ένα πλυντήριο, σου λέει τα πάντα. Λάβετε λοιπόν από αυτού το τάλαντον και δώτε εις τον έχοντα τα 10. Δεν ξέρω. Θεός ξέρει. Διότι εις πάντα τον έχοντα θέλει δοθεί και περισσευτεί. Από δε του μη έχοντος και εκείνο το οποίο έχει θέλει αφαιρεθεί από αυτού. Και τον άχρηστο δούλο ρίψατε εις το σκότος το εξώτερο. Εκεί θα είναι ο κλαθμός και ο τριγμός των οδόντων. Μα καλά, η σωτηρία μας εξαρτάται από την καρποφορία μας και αν δουλέψαμε στον Κύριο ή όχι. Είναι μέσα η δουλειά, ο καρπός, η πίστη, η πιστότητα. Η σωτηρία μας είναι αυτή. Δεν έχει σεσωσμένους καρπερούς και άκαρπους. Δεν υπάρχουν στην Αγία Γραφή. Σεσωσμένος παιδί του Θεού σημαίνει με καρπό. Σημαίνει ότι δούλεψε, ξοδεύτηκε. Σημαίνει υποχρεωτικά έβγε, δούλε, αγαθέ και πιστέ. Αυτός μου είναι άχρηστος. Του έδωσα τα πολύτιμά μου, ούτε τα σεβάστηκε, ούτε καν προβληματίστηκε. Να κάνει μια απλή κίνηση. Πάρτε με, παιδιά, εσείς δουλεύετε. Μια φορά είχα έναν αδελφό, πήγαινα και υπηρετούσα μια εκκλησία, μία ώρα οδήγημα και μία-δύο. Μακριά στην Αθήνα. Και κουραστικό οδήγημα Αθηναίου, δηλαδή σταμάτα, ξεκίνα και τέτοια πράγματα. Εγώ με το οδήγημα δεν τα πάω καλά, γιατί με κουράζει. Είναι άλλοι που πετάνε τις κουφιές τους. Εγώ δεν μπορώ. Μου λέει, αδελφέ, θα βάλω το οδήγημα. Εγώ δεν μπορώ να ανέβω στον άπωνα. Θα ανέβεις εσύ. Αλλά εγώ θα σε πηγαίνω και θα σε φέρω. Αυτό έχει τόκους. Διότι αν ήταν μια ομιλία ευλογημένη, παίρνω εγώ ένα μερίδιο, πέντε και αυτός που με. Και εγώ ήμουν ξεκούραστος δίπλα και διάβαζα τη γραφούλα μου και κοίταζα απ' έξω, να ανέβω στον άμμονα, να μεταφέρω του Κυρίου. Μια φορά ένας αδελφός πλησίασε τον πατέρα μου και λέει: από ό,τι ξέρω, έχεις παιδάκια. Σου αγόρασα 20 τετράδια. 10 για την κορούλα σου, 10 για το γιο σου. Τα τετράδια της χρονιάς. Και μας αγόρασε τα τετράδια. Αυτό μπορώ να κάνω. Παιδάκια στο σχολείο δεν έχει τετράδια χρειάζεται. Τι ωραίο, τι γλυκού. Δεν μπορώ να ανέβω στον άμμο. Αλλά αυτός που ξοδεύεται μέσα στο καταχύνωνο, στα παιδάκια του θα το αγοράσω 10 τετράδια. Αυτό είναι. Μην πεις αυτό είναι, γιατί δεν είναι σωστή ερώτηση. Όχι, δεν είναι αυτό ο καρπός. Αυτό είναι η καρδιά που θέλει ο Κύριος. Αναγνώριση και σεβασμός. Ναι, Κύριε, ό,τι μπορώ θα κάνω. Και σήμερα είναι 10 τετράδια και αύριο θα σε αξιώσει ο Θεός να ευαγγελιστείς ένα χωριό. Και δεν το έκανες ούτε αυτό, του λέει. Πήγαινε, δεν έχεις μερίδιο μας. Κάτι άλλο? Ορίστε, αδελφέ. Σκέφτηκα κάτι το οποίο και σημείωσα εδώ, αυτά τα οποία ακούσαμε και άκουσα, ώστε ο άνθρωπος ο οποίος έχει δεχτεί τον Χριστό σωτήρα του και αναγεννήθηκε, θυμήθηκα ένα εδάφιο και θέλω να το σχολιάσετε. Κάντε καρπούς αξίους μετανοίας. Ένας άνθρωπος που έχει δεχτεί τον Χριστό, για να δείξει ότι είναι άνθρωπος αναγεννημένος, ότι το πνεύμα του τον οδηγεί και είναι του Κυρίου, πρέπει να το αποδείξει στην πράξη αν έχει αλλάξει η ζωή του. Αυτό το εδάφιο, έτσι, το καταλάβω. Ναι, ναι. Από ό,τι σας είπα, ο Κύριος τα υπάρχοντά του τα δίνει σε δούλους του. Και δούλος σημαίνει μετάνοια, ταπείνωση, ελθόνει σε αυτό, τον έντυσε, τον έπινε, τον πήρε στο σπίτι του πατέρα. Δούλος πριν από αυτό δεν είναι. Δούλος χωρίς μετάνοια, δούλος χωρίς αναγέννηση, είναι αμαρτωλός που τον περιμένει ο Κύριος και ας έρχεται στην Εκκλησία. Την περιουσία του, δηλαδή να πας να μιλάς για τον Χριστό και να μην είναι δικός σου ο Χριστός, να ψάλεις ειρήνη μου έφερε ο Χριστός δική του μέσα στην ψυχή, κάτσε. Άστο να το πούνε,
Ξέρουμε τα παραδείγματα, τον Παύλο το ξέρουμε, εσείς ποιοι είστε. Πηγαίνετε στην άκρη. Και όρμηξαν τα δαιμόνια να τους κατασπαράξουν. Άρα δούλος που σημαίνει άνθρωπος που δέχτηκε, που κατάλαβε. Όμως δεν φτάνουν τα πρώτα βήματα της σωτηρίας μαζί με τον Χριστό. Από εκεί και πέρα, για να δείξεις ότι τον αγαπάς, τον νιώθεις Κύριό σου, κατάλαβες το έργο του μέσα στην καρδιά σου, αφού πήρες τη συγχώρηση των αμαρτιών, πήγαινε να δουλέψεις με έργα άξια μετανοίας, που να αποδεικνύουν αυτή τη μετάνοια στην πράξη. Χαιρόμαστε που ήρθες και μας το είπες, είδαμε και τη ζωούλα σου να αλλάζει, άρχισες και να ανοίγεις το υμνολόγιο, σου χαρίσαμε και μια Καινή Διαθήκη, αλλά θέλει κι άλλο για να καταλάβει ο Κύριος ότι εκτίμησες το βάρος. Πόσο βαρύτιμο είναι αυτό, πόσο πολύτιμο. Μου ήρθε ένα παράδειγμα. Φωνάζει η γιαγιά την εγγονή. Γιαγιά σημαίνει 90 χρονών, 87, και εγγονή σημαίνει 6 χρονών. Πάρα πολύ ωραία. Την πηγαίνει στο δωμάτιο, τελετή, ανοίγει ένα σιρτάρι στη σιφογγέρα, βγάζει ρούχα έξω, ανοίγει ένα κουτί, ανοίγει ένα κουτάκι και της βγάζει ένα σταυρό χρυσό, όλο χρυσό. Ένα κόσμο με ένα διαμάντι. Της λέει η προγιαγιά μου, γλυκιά μου. Προγιαγιά μου σημαίνει, αν είμαι εγώ γιαγιά σου, είναι η προηγούμενη, η προπροηγούμενη. Εκείνη το έδωσε, και εγώ τώρα με τι χαρά σου το δίνω εσένα. Τι χαρά που κάνουν να είναι στα χεράκια σου, να το φυλάξεις. Είναι η ιστορία μας, είναι μια περιουσία ολόκληρη, είναι αδαμαντοκόλλητο, είναι. Το δέχεται το κοριτσάκι τώρα, ένα κουτάκι ωραίο. Και μόλις βγαίνει το δωμάτιο, το παρατάει εκεί στη γωνίτσα, αρχίζει και παίζει με το ποδόσφαιρο. Δεν κατάλαβες τι σου δώσα. Είναι η ιστορία μας αυτή. Είναι ανεκτήμητης αξίας. Και το άφησες έτσι, και το ξέχασες έτσι, και δεν το δούλεψες. Τότε εγώ έχω απορίες και ερωτηματικά και για την ίδια σου τη μετάνοια. Αν κατάλαβες τι έκανα για σένα και τι σου πρόσφερα. Αν κατάλαβες την αξία. Γιατί αν είχες καταλάβει, θα δούλευες. Και δεν θα με είχες ανάμεσα στις δουλειές σου και στις υποχρεώσεις σου. Κάπως έτσι. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας. Να τα σχολιάσει στις καρδιές μας. Να μας ξυπνήσει εκεί που πρέπει να μας ξυπνήσει. Και να σας πω και κάτι. Λέει θέλει έρθει. Μην νομίζετε ότι είναι μακριά. Είτε συλλέγοντας έναν, άλλος έχει ένα θρόμβο στο ποδαράκι του που θα ταξιδέψει, θα πάει στα πνευμόνια του, μπορεί να το σταματήσει ο Κύριος. Άλλος 67, άλλος 42, άλλος 50, άλλος 90. Μόλις με συνάντησε ένα αδελφή στο αεροδρόμιο, τι έγινε αυτό, αρπαγή μας, έχουν πεθάνει 3-4. Μπορεί να είναι μεγάλη στην ηλικία, αλλά δεν φαίνεται μόνο μεγάλη. Στην Αθηνά μας πέθανε τις προάλλες πρώην πρεσβύτερος Εκκλησίας 67 χρονών, αν θυμάμαι καλά. Μια χαρά γύριζε σπίτι του. Κύριε, να μην μείνουν στα σχέδια και στα χαρτιά όλα αυτά. Σήμερα, αύριο, κατάλαβα. Σας έδειξα προηγουμένως και εγώ είμαι ένας. Πόσοι άλλοι αδελφοί ασχολούνται με βιβλία, εκδοτικό, CD, ραδιοφωνικό σταθμό. Πληθώρα, ποτέ δεν είχε η γη μας τέτοιο υλικό. Σε όλες τις γλώσσες, ρουμάνικα, πολωνέζικα, τουρκικά ιστορίες. Κύριε, και δεν έχουμε χρόνο. Και δεν έχουμε χρόνο. Το χρόνο σου δεν τον έχουμε, τον κατασπαταλούμε. Θεός να μας το χάρίσει. Αμήν. Πατέρα μας Άγιε, ευχαριστούμε που μας μιλάς ειλικρινά και μας μιλάς μέσα στην καρδιά μας. Τι όμορφο εκείνο το πρώτο. Ίσως πρέπει σε αυτό να σταθούμε με ευγνωμοσύνη. Σαν το βασιλιά που έφυγε και κάλεσε τους δούλους του. Τους κοίταξε στα μάτια με αγάπη. Εγώ εσάς έχω. Δεν έχω άλλους. Πάρτε τα υπάρχοντά μου. Πάρτε την περιουσία μου και δουλέψτε για μένα. Με πίστη και από αγάπη. Κύριε, σαν να είσαι ανάμεσά μας σήμερα το απόγευμα και μας κοιτάς στα μάτια. Έναν ξεχωριστά. Τι ματιά είναι αυτή. Τι αγάπη είναι αυτή. Τι γλυκός Κύριος είναι αυτός. Εσύ έδωσες το αίμα σου για μας. Και μας εμπιστεύτηκες το Ευαγγέλιο της σωτηρίας. Μην κάνουμε το λάθος. Σαν τη Μάρθα γεμάτη δουλειές. Σαν τη Μάρθα υπεραπασχολημένη με τα δικά μας και τα δικά της. Και ο Κύριος σε μια γωνίτσα να ξεκουράζεται. Θα τα χάσουμε όλα. Η θέση μας είναι στα πόδια του Κύριου. Ευλογημένη. Λάλησον Κύριε και ο δούλος σου αγόρι. Είμαι έτοιμος να τρέξω να ξοδευτώ. Για τη δόξα σου αφέντη μου και βασιλιά μου. Τέτοια καρδιά, τέτοια ζωή, τέτοιο υπόλοιπο της ζωής μας εδώ σε αυτόν τον κόσμο.
Ευχαριστούμε για το φάρο αυτό της Εκκλησίας που τοποθέτησες με τόσο θαυμαστό τρόπο στα βράχια της αμαρτίας σε αυτή την πόλη στη Γερμανία. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Ξεσπάνε οι ναυαγοί, πέφτουνε δεξιά και αριστερά. Ο Θεέ μας, τόσο νέα παιδιά, τόσο όμορφη συνάθρηση. Ευλόγησέ τα με ζήλο για τις ψυχές, με λαχτάρα για υπηρεσία. Να καρπίσουμε για το βασιλιά μας, για το γλυκό μας Κύριο, να τον βάλουμε πρώτον και πάνω από όλους και όλα. Με το πνεύμα σου, που δούλεψε στις καρδιές μας. Σε αγαπάμε, Κυρία μας, σε λατρεύουμε, σου ανήκουμε, διά Χριστού μας Χριστού. Αμήν.